Ναι, είναι αλήθεια ότι μπορεί σήμερα να νιώθεις θλίψη, να είσαι πεσμένος και απομακρυμένος από τα όνειρά σου και τον αληθινό στόχο της ζωής σου. Οι καταστάσεις και τα γεγονότα της ζωής να σε έχουν χτυπήσει με τέτοιο τρόπο και να πιστεύεις ότι κανένας δεν είναι ικανός να νιώσει στα αλήθεια το πώς αισθάνεσαι. Ίσως προσπαθείς να σκεφτείς το μέλλον, αλλά οι εμπειρίες του παρελθόν να σου σκεπάζουν το φως και την ελπίδα και να θέλουν να σου κλέψουν τη διάθεση και τη χαρά. Οι σκέψεις σου να δημιουργούν άγχος και ανασφάλεια, να χτίζονται γύρω από έναν συνεχής φόβο και μια συνεχής απογοήτευση που έρχεται από το παρελθόν και προσπαθεί να σου κατακτήσει το μέλλον. Ναι, ίσως μπορεί να φταίς, αλλά μπορεί και να μην φταίς. Μπορεί να έχεις κάνει πολλά λάθη, μπορεί να σε έχουν κακομεταχειριστεί, κακοποιήσει και να μην έχεις ζητήσει τίποτα από όλα αυτά που περνάς, να μην έχεις ζητήσει τίποτα από όλα αυτά που νιώθεις αυτή τη στιγμή. Και ίσως ναι, να νιώθεις μόνος σου, να νιώθεις μοναξιά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είσαι μόνος. Υπάρχουμε εκατομμύρια άνθρωποι που περνάμε ακριβώς το ίδιο με σένα, που νιώθουμε ακριβώς το ίδιο με σένα. Δεν είσαι μόνος. Άλλοι το περνάμε κρυφά, άλλοι το περνάμε φανερά, άλλοι πολύ, άλλοι λίγο, άλλοι πολύ πιο πολύ και πολύ πιο δύσκολα από σένα και από μένα. Πολλοί από μας έχουμε χάσει πολύτιμους ανθρώπους και πολύτιμες σχέσεις από τη ζωή μας. Ανθρώπους που δίνανε σημασία, ανθρώπους που δίνανε χαρά και κουράγιο στη σχέση μας, στη ζωή μας. Ανθρώπους που είχαμε σχεδιάσει το μέλλον μαζί και ξαφνικά λείπουνε από τη μία μέρα στην άλλη. Ανθρώπους που μας αγαπάγανε και πιστεύανε σε μας. Ανθρώπους που είναι δύσκολο και αδύνατον πιστεύουμε πολλές φορές να τους αντικαταστήσουμε μέσα στη ζωή μας. Άλλοι γονείς, άλλοι παιδιά, άλλοι φίλους. Πιστεύουμε ότι αδικηθήκαμε και δεν αξίζουμε όλα αυτά τα γεγονότα και τις καταστάσεις που περνάμε. Έχουμε συνεχώς το χέρι μας απάνω σε μια πληγή που αιμορραγεί και ο πόνος είναι συνεχής και η σκέψη δεν σταματάει, το άγχος δεν σταματάει, η κατάθλιψη δεν σταματάει. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε και πώς να το χειριστούμε, πώς να το ξεπεράσουμε. Ή ίσως να έχουμε χτίσει μέχρι τώρα την ψυχική μας υγεία και τη χαρά μας και την ελπίδα μας και τα αισθήματά μας, όλες τις σκέψεις μας και τις σχέσεις μας που έχουμε με την αυτοπεποίθηση να στηρίζεται στις γνώμες των άλλων, το πώς σκέφτονται οι άλλοι για μας και τι λένε οι άλλοι για μας και πώς νιώθουν οι άλλοι για μας και τι λένε οι άλλοι για μας και πώς νιώθουν οι άλλοι για μας. Να ζούμε και να χτίζουμε το πιστεύω μας και την ελπίδα μας, το μέλλον μας μέσα από την προοπτική που έχουν οι άλλοι για μας. Ίσως λέγονται φίλοι, γονείς, δάσκαλοι, γύρω από τη δουλειά μας, γύρω από το σύστημα του κόσμου, οι συγγενείς μας, οι αδερφοί μας, η εκκλησία μας, το δόγμα, το καταστατικό της θρησκείας μας. Έτσι νιώθουμε μια συνεχής ανάγκη αποδοχής, την αποδοχή των άλλων και βρίσκουμε τον εαυτό μας σε μια συνεχής προσπάθεια να ευχαριστήσουμε τους άλλους έτσι ώστε οι άλλοι να μας δέχονται για αυτό που κάνουμε, για αυτό που τους λέμε, για αυτό που τους προσφέρουμε, για αυτό που φαινόμαστε. Η αξία μας και η ταυτότητά μας, η αγάπη μας χτίζεται από έξω προς τα μέσα και βρίσκουμε ξαφνικά την αξία μας και την ταυτότητά μας, την αγάπη μας να χτίζεται από έξω προς τα μέσα, όχι από μέσα προς τα έξω, με τις προϋποθέσεις που έχουν οι άλλοι για μας. Και σιγά σιγά αρχίζουμε και χάνουμε τον εαυτό μας. Αρχίζουμε και δεν γνωρίζουμε οι ίδιοι ποιοι είμαστε. Και όταν χτίζουμε σε αυτό το θεμέλιο, όταν χτίζουμε απάνω σε αυτές τις αρχές, αυτές τις βάσεις, θα έχουμε μια συνεχής εξζήτηση της αναγνώρισης μέσα από αυτό που κάνουμε, όχι μέσα από αυτό που είμαστε. Δηλαδή να μας δεχτούν, να τους αρέσουμε, να μας αποδέχονται, να είμαστε όμορφοι, δημοφιλείς, σχετικοί, σημαντικοί κτλ. Για τα μάτια των άλλων. Αλλά στα αλήθεια αυτό που ψάχνουμε είναι την αληθινή γνήσια αγάπη. Και τι γίνεται όταν όλα σταματήσουνε? Τι γίνεται όταν μια μέρα σταματήσουμε να αρέσουμε, να λέμε αυτό που θέλουν οι άλλοι να ακούσουνε, να κάνουμε αυτό που θέλουνε?
όταν δεν συμφωνήσουμε, όταν ρωτήσουμε, όταν δείξουμε τον αληθινό μας σε αυτό, η αγάπη, η αναγνώριση, η αποδοχή, σχέσεις με όρους προδιαγραφών αλλάζει και τα πάντα γίνονται σκοτεινά, τα πάντα σκοτεινιάζουν. Και τα πάντα αλλάζουν και τα πάντα αρχίζουν και σκοτεινιάζουν. Το γαλάζιο γίνεται γκρίζο, ο ήλιος κρύβεται πίσω από τα σύννεφα και φέρνει βροχή και η θύελλα σηκώνει κύματα και χτυπάει τη βάρκα της ζωής μας. Εάν νιώθεις έτσι σήμερα, εάν ένιωθες έτσι εχθές και νιώθεις έτσι σήμερα, μάλλον θα νιώθουμε και έτσι αύριο. Τελικά κάτι πρέπει να κάνουμε. Θέλω να σου πω σήμερα να μην τα βάλεις κάτω. Θέλω να σου πω ότι ακριβώς έτσι όπως είσαι, χωρίς να αλλάξεις τίποτα ακόμα, πες μόνο μία λέξη, θέλω. Μία λέξη, μία αρχή, μία απόφαση. Μη σκέφτεσαι πώς θα γίνει, απλώς διάλεξε να γίνει. Θέλω, θέλω, θέλω. Και σε περιμένει μια άνευ όρων αγάπη όπως είσαι. Όπως είσαι, ας είσαι απογοητευμένος, ας είσαι χτυπημένος, ας είσαι αγχωμένος. Όπως είσαι, έλα, κατεθλιμμένος, όπου και να βρίσκεσαι, ό,τι και να έχει γίνει, όσο και να έχεις πέσει, όσο και να έχεις λερωθεί, όσο και να έχεις αδικηθεί, δεν πειράζει, έλα όπως είσαι, ό,τι και να περνάς, όπως και να νιώθεις, σε περιμένει. Η αληθινή αγάπη, η αγάπη που μακροθυμεί, η αγάπη που αγαθοποιεί, η αγάπη που σε ανέχεται, που ελπίζει, που υπομένει, μια αγάπη που σε πονάει και σε δέχεται όπως είσαι, εάν θέλεις να έρθεις. Μια αγάπη που θέλει να σου συστήσει την αληθινή σου ταυτότητα και τον σκοπό της ζωής σου και να σε σηκώσει ψηλά, να σε γιατρέψει. Δεν έχεις έρθει μέχρι εδώ για να μείνεις εδώ, αλλά για να τελειώσεις αυτό που άρχισες για σένα και για άλλους γύρω σου. Η αλλαγή μέσα στη δική σου ζωή είναι η αλλαγή μέσα στη ζωή των άλλων. Δεν είσαι ασήμαντος, ό,τι το αντίθετο. Το μέλλον σου δεν ανήκει στα λάθη του παρελθόν, ούτε στα αισθήματα και τις καταστάσεις του παρόν. Τα πάντα μπορούν να αλλάξουν μέσα στη ζωή σου σήμερα. Και το παρελθόν να γίνει η δύναμη, η γνώση, η σοφία που θα σε δυναμώσει. Ό,τι κακό και να έχει συμβεί, ό,τι δυστυχία και να περνάς, όσο και να σε έχουν αδικήσει, με τη σωστή βοήθεια, με το σωστό πιστεύω, με τη σωστή σκέψη, μπορείς να ξεπεράσεις τα πάντα σήμερα. Δεν είναι αργά. Μην περιμένεις να γίνει το θαύμα, γίνε το θαύμα. Μην περιμένεις να αλλάξουν οι σχέσεις σου και τα γεγονότα και οι καταστάσεις. Άλλαξε εσύ. Ο φόβος, το άγχος, η ανασφάλεια μπορεί να υπάρχει μόνο στις σκέψεις του μέλλοντος. Αλλά εάν νικήσουμε τον εσωτερικό εχθρό της σκέψης, ο εξωτερικός εχθρός δεν μπορεί να έχει εξουσία, δεν μπορεί να μας αγγίξει, δεν μπορεί να μας εξουσιάσει, όποιος και να είναι, όπως και να λέγεται, ό,τι και να έχει γίνει στο παρελθόν. Ναι, και λες ότι δεν είσαι γενναίος γιατί φοβάσαι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η γενναιότητα δεν είναι η απουσία του φόβου, αλλά η δύναμη στην αδυναμία μας να προχωρήσουμε μέσα και πέρα από τον φόβο σε αυτό που θέλουμε, σε αυτό που πιστεύουμε, σε αυτό που σκεφτόμαστε, σε αυτό που ονειρευόμαστε. Άσχετα τι λέει το παρελθόν και άσχετα τι λένε οι άνθρωποι. Άρχισε απλά με αυτό που είναι αναγκαίο σήμερα. Και αύριο αυτό που είναι δυνατόν, και μεθαύριο θα κάνεις αυτό που είναι αδύνατον. Ο γενναίος δεν είναι αυτός που δεν έπεσε ποτέ ο αλάνθαστος, αλλά αυτός που όσες φορές και να πέσει σηκώνεται πιο ψηλά από εκεί που έπεσε. Είναι αυτός που τον χτυπάνε και γίνεται πιο δυνατός. Είναι αυτός που βλέπει το λάθος και το κάνει γνώση, όχι απογοήτευση. Είναι αυτός που γίνεται σοφός μέσα από τα λάθη του και έχει σύνεση για το μέλλον. Γνωρίζει ότι η σοφία είναι πολύ πιο πολύτιμη από όλους τους θησαυρούς που έχει να του προσφέρει αυτός ο κόσμος. Αυτός που ενώ έχασε βλέπει κέρδος. Αυτός που ενώ τον πονέσανε έγινε σπλαχνικός. Αυτός που ενώ τον αδικήσανε του συγχώρεσε και ενώ τον κακομεταχειριστήκανε δεν τους εκδικήθηκε. Δεν τους εκδικήθηκε. Είναι αυτός που βρήκε τη δύναμη να συγχωρέσει τους εχθρούς του και ελευθέρωσε την ίδια του την ψυχή, τον ίδιο του τον εαυτό. Ο άνθρωπος που προσπαθεί και αστοχεί είναι πολύ πιο γενναίος από αυτόν που δεν έχει προσπαθήσει ποτέ.
Και δεν είναι θέμα το πόσο άσχημες είναι οι καταστάσεις σου, η οικονομία σου, η σχέση σου, αλλά ο τρόπος που σκέφτεσαι. Όλα αυτά έχουν γίνει για να γνωρίσεις ποιος είσαι, για να γεννηθεί και να φανερωθεί η έκφραση του καλύτερου εαυτού σου, για να γνωρίσεις ποιος είσαι και ποιος μπορείς να γίνεις. Το πρόβλημα που περνάς είναι η πρόσκληση μιας λύσης που έχει μια διαδικασία μεταμόρφωσης και αναβάθμισης για την ψυχή σου και τη σκέψη σου. Αλλά μη συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλους, μην υποβαθμίζεις ό,τι έχεις γνωρίσει μέχρι τώρα. Η σύγκριση υποβαθμίζει ό,τι καλό και να έχεις μέσα σου, ό,τι καλό και να έχεις κάνει, ό,τι καλό και να έχεις γνωρίσει. Κάθε αρνητική σκέψη που έχεις για τον εαυτό σου, ακόμα και για άλλους, δεν ανήκει σε σένα, δεν ανήκει στον Θεό. Δώσε στον Θεό αυτή την αδυναμία. Δώσε στον Θεό αυτή την αδυναμία και θα γίνει η δύναμή σου. Και αν είναι σκοτάδι και δεν βλέπεις μπροστά σου, μάθε ότι χωρίς το σκοτάδι δεν μπορούν να λάμψουν τα αστέρια. Σκότωσε κάθε σκέψη που υποβαθμίζει τον εαυτό σου. Διώξε κάθε σκέψη κατάθλιψης, κάθε σκέψη κατάκρισης. Είναι καλό να γνωρίζουμε τα λάθη μας και να μετανοούμε, να αλλάζουμε, αλλά όχι να χτυπάμε τον εαυτό μας, γιατί χτυπήθηκε κάποιος άλλος για μας και πήρε τη θέση μας. Η ζωή μας είναι 10% τι γίνεται σε μας και 90% πώς θα αντιδράσουμε σε αυτό που πάθαμε. Γι' αυτό, αγαπητέ μου φίλε, μερικά είδους κύματα θύελλας ησυχάζουν μόνο όταν αποφασίσουμε να βγούμε από τη βάρκα της ζωής μας που βουλιάζει και να περπατήσουμε απάνω τους. Όταν βγούμε από την φυσική διάσταση αυτής της κατάστασης και αυτού του περιβάλλον, αυτού του προβλήματος και μπούμε στην πνευματική διαδικασία σκέψης και εκζήτησης του προβλήματος. Γι' αυτό σε παρακαλώ, σε οικετεύω σήμερα, μην τα βάλεις κάτω. Στο όνομα του Χριστού μην τα βάλεις κάτω. Πάρε το χέρι μου και γίνε αυτός που δεν πίστευε κανένας ότι μπορείς να γίνεις. Πάρε το χέρι αυτής της φωνής και σήκω να κάνουμε μια προσπάθεια. Μην τα βάλεις κάτω. Η βοήθεια που μπορεί να σου δώσουν οι άνθρωποι, η θρησκεία, το σύστημα, η πολιτική είναι λίγη. Αλλά μην απογοητεύεσαι. Υπάρχει το πρόσωπο της αγάπης. Κάποιος που μέχρι τώρα μπορεί ίσως να μην έχεις γνωρίσει ή ίσως να μην έχεις ακουστά ή ίσως να έχεις απομακρυνθεί από αυτόν ή ίσως να μην σου έχουν συστήσει σωστά τη φύση του, την προσωπικότητά του, το χαρακτήρα του, να μην τον έχουν αντιπροσωπεύσει σωστά και αλήθινα. Είναι αυτός που νοιάζεται για σένα γνήσια, χωρίς θρησκευτικές προδιαγραφές, συμφέρον και πολιτική, χωρίς καταστατικά κτλ. Αυτός που συνεχώς έχει το χέρι του απλωμένο προς εσένα και σε αγάπησε τόσο πολύ που έδωσε τη ζωή του για σένα και θέλει να σε φέρει κοντά του, θέλει να σε αγκαλιάσει, θέλει να σε ελευθερώσει, θέλει να σε φιλήσει με την πνοή της αιώνιας ζωής, με την πνοή της αιώνιας ελπίδας, να σε δικαιώσει και να σε αποκαταστήσει, να σου δώσει νέα ζωή, νέα αρχή, νέο κουράγιο, να κάνει τα πάντα καινούρια. Σε παρακαλώ, εάν θέλεις, έλα να προσευχηθούμε μαζί, όπως είμαστε, όπως είσαι και όπως είμαι, στο όνομα που αντιπροσωπεύει την αληθινή φύση και τον αληθινό χαρακτήρα της αγάπης και της χάρης, και τα πάντα θα αλλάξουν. Μόνο μία λέξη χρειάζεται. Θέλω. Έλα να προσευχηθούμε. Με απλότητα, σαν μικρά παιδιά, σου ζητάμε τη βοήθειά σου. Γνωρίζουμε ότι έχουμε μικρή πίστη, λίγη πίστη, ότι είμαστε ολιγόπιστοι. Έστω με αυτή τη μικρή πίστη σε πλησιάζουμε. Ερχόμαστε κοντά σου. Σε πλησιάζουμε στο όνομα της αγάπης, στο όνομα της χάρης και του ελέου σου. Μέσα από την αδυναμία μας και την αμαρτία μας, σου ζητάμε συγγνώμη για τα λάθη μας και σου ζητάμε να έρθεις μέσα στη ζωή μας και μέσα στην καρδιά μας και να αλλάξεις τα πάντα. Θέλουμε να σε νιώσουμε και να περπατήσουμε μαζί σου σε όλα τα καλά που έχεις για μας, σε όλα όσα έχεις προετοιμάσει για τη ζωή μας. Βοήθησέ μας τον κάθε ένα από μας να σε γνωρίσουμε καλύτερα και βαθύτερα, να καταλάβουμε τι γίνεται μέσα στη ζωή μας και να ξέρουμε πώς να χειριστούμε τα πράγματα σωστά. Έλα μέσα στη σχέση μας, στην οικογένειά μας, στη δουλειά μας
σε οτιδήποτε χρειαζόμαστε και δείξε μας πώς να καταβάλουμε το φόβο, να καταβάλουμε το άγχος, να καταβάλουμε την κατάθλιψη, τον πόνο, την απογοήτευση. Δίδαξέ μας, Θεέ μας, σε παρακαλούμε, πώς μας βλέπεις μέσα από τον Ιησού Χριστό, πόσο μας αγάπησες, τι έκανες για μας, πώς σκέφτεσαι για μας, για να σταματήσουμε να ζούμε στην κατάκριση και να έρθουμε μέσα στην αλήθεια που μας ελευθερώνει στη ζωή του Πνεύματος του δικού σου, στη ζωή που μας ελευθερώνει μέσα από το Σταυρό σου και τη δύναμη της Ανάστασής σου. Με αυτή την αγάπη που μας χαρίζεις αυτή τη στιγμή, με αυτή την αγάπη σε αγαπάμε. Σου τη χαρίζουμε πίσω. Γίνε το φως μέσα στο σκοτάδι, η πηγή μέσα στη δίψα μας, η ελπίδα μέσα στο όνειρό μας και η δικαιοσύνη της καρδιάς μας. Η αλλαγή της σκέψης μας, παραδίδουμε τα πάντα σε σένα. Ζητάμε με ανοιχτή καρδιά να γίνεις το παν μέσα στη ζωή μας και ο σωτήρα μας και σου ζητάμε τα πάντα στο όνομα του Ιησού Χριστού.